Καλώς σας βρήκα. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά, ευχαριστώ. Τι κάνουν οι Καστοριανοί της Αμερικής? Είμαι ενθουσιασμένος. Μπράβο. Τι κάνουν οι Καστοριανοί της Νέας Υόρκης? Η ψυχή τους είναι εδώ. Ναι. Έχω και μερικούς σήμερα μαζί που θα γίνει η εκδήλωση. Ναι. Σε λίγο θα απονέμουν τα βραβεία για τους αριστεύσοντες αποφύτους του Λυκείου. Αλλά πίσω υπάρχει μια άλλη Καστοριά, μια ζωντανή Καστοριά. Και θα σας το λέω, εννοώ την κάθε λέξη. Όταν γυρνάτε πίσω, επειδή εκεί είναι μια ζωντανή, λέτε, Καστοριά στη Νέα Υόρκη, δυνατή παροικία, δυνατή η Καστοριανή της Νέας Υόρκης. Όταν έρχεστε στην Καστοριά, πώς μας βρίσκετε? Συνήθως τα στέκια είναι γνωστά. Ναι. Έχω ένα συγκεκριμένο μέρος που μένω, αλλά βγαίνω το πρωινό στο εδώ στο πεζόδρομο, είστε στα Ψαράδικα, εκεί συναντιόμαστε με τους παλιούς φίλους, με κανένα τσιπουράκι και ένα πρικί τηγανιτό και τα λέμε. Κάθε χρόνο όμως μας βρίσκετε καλύτερα, χειρότερα, πώς μας βρίσκετε? Δυστυχώς κάθε χρόνο, κάθε πέρσι και καλύτερα, αν μπορέσω να το διασαφηνίσω έτσι, δυστυχώς. Κάθε χρόνο. Και λυπούμεθα ιδιαίτερα για την κατάρτια της πρωτεύουσας μας, είναι μια τόσο όμορφη χώρα, αλλά δυστυχώς οι ηθήνοντες την κατέριξαν σε αυτά τα χάλια. Μάλιστα. Λυπούμεθα ιδιαίτερα εμείς, γιατί ξέρετε, όταν ζει σε μια κοινωνία και κάθε μέρα αντιμετωπίζεις το ίδιο πρόβλημα, αφομοιώνεσαι και σιγά σιγά αποδέξεις την κατάσταση. Όταν ζεις έξω όμως, αυτό είναι πάντα έντονο και πάντα δυνατό και λες γιατί. Και πολλά αναπάντητα ερωτήματα, δυστυχώς. Κύριε Σιμεωνίδη, πάμε λίγο στην σημερινή εκδήλωση. Εδώ για αρκετά χρόνια, πόσα χρόνια ουσιαστικά έτσι βραβεύετε τα καστοριανά παιδιά που αριστεύουν? Αυτή η εκδήλωση είναι η 18η. Τα τελευταία 18 χρόνια. Πάντα υπάρχουν αντιπρόσωποι του Συμβουλίου που απονέμουν τα βραβεία στους αριστεύοντες αποφύτους των Λυκείων. Ναι. Και εκείνο που θέλω να τονίσω, ότι παλαιά δίναμε 10 βραβεία, δυστυχώς γίνανε 9 και φοβούμαι αργότερα να μην γίνουν και 7 με και 8. Με τις συγχωνεύσεις σχολείων ή δεν ξέρω τι άλλο. Ναι, έκλεισε ένα λύκειο, λοιπόν. Τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτή η βράβευση, κύριε Σιμεωνίδη? Τι ακριβώς, υπάρχει και ένα χρηματικό ποσό? Υπάρχει ένα χρηματικό ποσό το οποίο είναι $500 μαζί με... Για το κάθε παιδί, έτσι, 500. Ένα βραβείο το οποίο μπορεί να το κάνει κονίζοντας ο κάθε μαθητής. Είναι απλά, σε βάση, μπορεί αυτό το ποσό να είναι τυπικό, μακάρι να μπορούσε να είναι περισσότερο. $500 για κάθε παιδί, έτσι δεν είναι, κύριε Σιμεωνίδη? Για κάθε μαθητή, για κάθε μαθητή. Ναι. Όπως καταλαβαίνετε, στο σύνολο του φτάνει τα 5.000 περίπου δολάρια, τα οποία κάθε χρόνο ο σύλλογος σας είναι πρωτοπόρος σε αυτά τα πράγματα. Από την Νέα Υόρκη. Λοιπόν, τα επιβραβεύουμε, τα θαυμάζουμε και τα χειροκροτούμε. Ώστε να είναι ένα κίνητρο για όλα τα παιδιά να προσπαθήσουν και λίγο παραπάνω, όχι τόσο για τα $500 για την τιμή, αλλά για την στιγμή, για την επιτυχία, για την κορυφή. Οπωσδήποτε. Όντως. Ναι, όντως. Λοιπόν, σε λίγη ώρα, στις 12 η ώρα είναι αυτή η εκδήλωση. Δεν ξέρω αν... κύριε Πρόεδρε, έχετε επισκεφθεί και άλλους φορείς στην Καστοριά, να συνδυάσετε αυτή την επίσκεψη όχι μόνο με τη βράβευση, γιατί νομίζω πήγατε και στο νοσοκομείο, κάπου πήγατε? Ναι, συμποτυπικά επισκεφθήκαμε τον Μητροπολίτη μας, επισκεφθήκαμε επίσης τον Αντιπεριφερειάρχη, τον Δήμαρχο και ειδικά το νοσοκομείο, το οποίο δυστυχώς έχει πολλές στερήσεις. Καλήσαμε εκεί. Σας ζήτησαν βοήθεια από το νοσοκομείο? Γιατί ξέρουμε ότι σαν Σύλλογος Νέας Υόρκης δίνεται κατά καιρούς κάποια ποσά και στη Μητρόπολη για τα συσίτια, για τις ανάγκες. Αυτά ήταν, τα συσίτια που δώσαμε συνολικά είναι κοντά στις $90.000. 90.000 δολάρια. Τα τελευταία 2 με 3 χρόνια. 90.000 λοιπόν, αλλά το νοσοκομείο είναι το πιο, νομίζω, έχει μεγάλη σημασία, γιατί αυτό μπορεί να συμβεί και σε εμάς. Μπορεί εδώ να οδηγούμε, να χτυπηθούμε, να πάμε στο νοσοκομείο και να καταλήξουμε σε μια μονάδα που θα χρειαστεί αίμα και δυστυχώς υπάρχουν προβλήματα. Το μηχάνημα δεν λειτουργεί καλά. Στο νοσοκομείο, κύριε Σιμεωνίδη, είχατε συνάντηση με τον διοικητή εκεί, σας ζήτησε κάτι, μια βοήθεια?
με τον κύριο Αντωνιάδη μας ζήτησε συγκεκριμένα 3 μηχανήματα. Ένα είναι ο στρόβιλος που διαχωρίζει το αίμα από το πλάσμα και 2 άλλα μηχανήματα τα οποία έχουν, αλλά είναι σε στοιχειώδη κατάσταση και το μηχάνημα αυτό τουλάχιστον αμέσως όταν δουλέψει με αποτέλεσμα μπορεί να γίνει μετάκιση σε οποιοδήποτε να μην το χρειαστεί για να γίνει μετάγγιση. Έχετε υποσχεθεί ότι θα τα αγοράσετε και θα τα δωρήσετε στο νοσοκομείο μας αυτά? Δεν υποσχεθήκαμε τίποτε. Εγώ τουλάχιστον η πολιτική από μένα δεν υπάρχει. Απλά εμείς είμαστε ένα σώμα 15 μελών. Άρα θα μεταφέρετε το αίτημα για να αποφασίσετε. Δεν ξέρω μεταφέρω, τους ζήτησα. Δεν ξέρω βέβαια πόσο αξία έχουν αυτά τα χρηματική εννοώ τα μηχανήματα για να δείτε αν μπορείτε και εσείς. Κοιτάξτε, να μην βγούμε στον αέρα με συγκεκριμένα πράγματα τα οποία πιθανόν να είναι λιγότερα ή περισσότερα. Απλά εκείνο που έχει σπουδαιότητα φοβερή είναι το μηχάνημα αυτό. Και άλλα παρεμφερεί 2 μηχανήματα στην περίπτωση αυτή και στον τομέα αυτόν. Λοιπόν, εγώ όπως είπα και τον κύριο Αντωνιάδη έδειξα την φοβερή κατανόηση, τη συμπάθεια με την υπόσχεση ότι να μας στείλουν να γράφουν τα αιτήματά τους και θα τα μεταφέρω στο Συμβούλιο. Είμαστε 15 άτομα, πρέπει να ψηφίσουν οι 8 ή 9 τουλάχιστον για να μπορέσει να περάσει αυτή η περίπτωση την οποία εγώ την αισθάνομαι. Την αισθάνομαι μέσα στα γονίδια μου. Πραγματικά είναι μια ανάγκη. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να την προωθήσω, αλλά χωρίς να μπορέσω να δεσμευτώ με υποσχέσεις. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Σιμεωνίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε 1/4 επαναλαμβάνω η εκδήλωση. Θα φύγετε αμέσως ή στην Ελλάδα και στην Καστοριά? Θα επιστρέψω την Παρασκευή. Μάλιστα. Θα πετάξω στη Νέα Υόρκη γιατί και εκεί χρειάζεται μια ανασκούπηση στα μανίκια και δουλειά μας περιμένει πολύ στη Νέα Υόρκη. Ωραία. Θα δώσετε πολλούς χαιρετισμούς γιατί όλοι μας λίγο πολύ, κύριε Σιμεωνίδη, έχουμε συγγενείς στη Νέα Υόρκη, γενικότερα στην Αμερική. Πολλούς χαιρετισμούς από την πατρίδα. Η Καστοριά είναι ζωντανή εκεί, η οποία παρεθύνει κοντά στις 10.000 Καστοριανούς. 10.000 Καστοριανοί στη Νέα Υόρκη μόνο? Μιλάμε πιθανόν, έχουμε και σε όλη την Αμερική. Αλλά οι περισσότεροι είναι στα 3 πολιτείες που είναι γύρω. Και το Κανέρικα, την Νέα Υόρκη και το Νιου Τζέρζι. Εκεί είναι οι περισσότεροι Καστοριανοί. Θα μεταδώσει. Ναι. Σίγουρα. Είναι πάρα πολύ, είναι ζωντανοί, η ψυχή τους είναι εδώ. Ωραία. Δεν μπορεί να ξεχάσει το χώμα που γεννήθηκε, στο μέρος που γεννήθηκες. Μακάρι να ακολουθήσουν και τα νέα παιδιά, να τα εμφυσίσετε με την αγάπη για την πατρίδα, να μην χαθεί η επικοινωνία τουλάχιστον. Αυτή είναι η προσπάθειά μας και για αυτόν τον λόγο έχουμε και απογευματινό σχολείο το Σάββατο στα γραφεία της λέσχης μας που πληρώνουμε δασκάλους και μαθαίνουμε χορούς. Τα πρώην παιδιά έχουμε ειδική δασκάλα η οποία τα μαθαίνει ελληνικά, να γράψουν και να διαβάσουν. Έχουμε καλές βάσεις και επιθυμούμε να έχουμε επιτυχία. Η νεολαία μας δεν έχει σήμερα, έχει ημερομηνία λήξεως. Έτσι είναι και γι' αυτό πρέπει αυτά τα παιδιά να μάθουν και από πού κατάγονται και τι σημαίνει Καστοριά, να τη γνωρίσουν, να την αγαπήσουν, να την μεταδώσουν με τη σειρά τους στη συνέχεια αυτή την αγάπη στα δικά τους παιδιά. Αλλιώς θα χαθούμε, όπως είπατε. Πολύ σωστά, κύριε Σιμεωνίδη. Θα χαθούμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που έτσι μας τιμήσατε σήμερα με την παρουσία σας στην εκπομπή. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία και την αγάπη μου, τον ενθουσιασμό μου ανά την Καστοριά. Να είστε καλά. Ότι έχετε βέλεια. Να είστε καλά. Σε όλο τον νομό. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.